Έκανε κρύο πίσω από τα βουνά. Ο τόπος ήταν ελεεινός και αφιλόξενος. Με κάλεσαν μαζί με 3 μηχανικούς για την εξειδίκευσή μου πάνω στους κουβαντικούς μηχανισμούς διαστρωμάτωσης των πετρωμάτων. Μελετούσαμε την καταγωγή, την προέλευση του ορυκτού που ήταν εντελώς ασυνείδιστο. Επαναλαμβάναμε μεθοδικά τις ίδιες διαδικασίες της εξόρυξης, τις ίδιες κινήσεις, τις ίδιες διαδρομές. Πριν από τα γεγονότα που οδήγησαν στην εγκατάλειψη του μεταλλείου, κανείς μας δεν είχε υποψιαστεί πόσο κοντά είχαμε φτάσει σε μια μεγάλη ανακάλυψη. Ούτε το μέγεθος της ανακάλυψης μπορούσαμε να φανταστούμε, αλλά ούτε και το είδος της. Ακόμη και τώρα, όσοι βρίσκονται εκεί θα σας μιλήσουν για σημαντικά, ασυνείδηστα, τρομακτικά γεγονότα. Οι ερμηνείες παραμένουν ασυμβίβαστες. Ψάχνουμε τώρα, εκ των υστέρων, μετά τα γεγονότα, να καταλάβουμε αν υπήρξε κάποια προειδοποίηση, αν ήταν δυνατή κάποια πρόβλεψη, αν θα μπορούσε να είχε προηγηθεί κάποιο προαίσθημα. Το μόνο που μπορούμε να πούμε είναι ότι τον τελευταίο καιρό πριν από την ανακάλυψη, το έδαφος που δουλεύαμε άρχισε να μας δίνει την εντύπωση ότι αυτό το ίδιο μας υποδείκνυε όλο και περισσότερο. Πού θα σκάψουμε, πώς θα επεξεργαστούμε τα υλικά, ποιες θα είναι οι προτεραιότητές μας, ποιες μεθόδους θα χρησιμοποιήσουμε. Ένας ζωντανός οργανισμός που είχε αρχίσει να επικοινωνεί μαζί μας. Είναι κάτι που ίσως να έχει ξανασυμβεί εδώ ή αλλού, ίσως να έχει συμβεί πολλές φορές. Θα πρέπει να εξετάσουμε κάποια γεγονότα ως συνέπειες αυτής της ανακάλυψης, να δούμε αν μπορούμε να τα εξηγήσουμε με αυτόν τον τρόπο, να τα αποδώσουμε σε αυτή την ανακάλυψη, αν και είναι πάρα πολύ δύσκολο να χρησιμοποιήσουμε για αυτόν τον σκοπό το κλασικό επιστημονικό φορμαλισμό, τις παραδοσιακές μεθόδους μοντουλοποίησης. Τι προκάλεσε τις εκρήξεις, τη δηλητηρίαση, τις παραισθήσεις. Δεν ήμουν ο κύριος υπεύθυνος του έργου. Είχαν προσληφθεί άλλοι 3 μηχανικοί διαφορετικών ειδικοτήτων. Το είδος της έρευνας που αναλάβαμε δεν απέβλεπε στην αξιοποίηση των κοιτασμάτων. Επαναλαμβάναμε μεθοδικά τις ίδιες διαδικασίες της εξόρυξης, τις ίδιες κινήσεις, τις ίδιες διαδρομές.